Το άτομο αποτελείται από το φυσικό του σώμα, αλλά και το νοητικό και συναισθηματικό σώμα. Το φυσικό σώμα, για να αναπτυχθεί και να εκτελέσει όλες τις βιολογικές του λειτουργίες, θα πρέπει να έχει ενέργεια, την οποία λαμβάνει μέσω της πρόσληψης της τροφής. Το συναισθηματικό και νοητικό σώμα, από την άλλη, αφορά όλες τις σκέψεις και τα συναισθήματα με τα οποία τροφοδοτεί ο άνθρωπος τον οργανισμό του, τον εαυτό του. Αυτά τα δύο σώματα λοιπόν είναι αλληλένδετα, καθώς επηρεάζουν το ένα το άλλο. Στις περιπτώσεις διαταραχής πρόσληψης τροφής, το άτομο επηρεάζεται συναισθηματικά, όπως είναι η περίπτωση της νευρικής ανορεξίας, της βουλημίας, της αδιφαγικής υπερφαγίας ή της ορθορεξίας. Αντιστοίχως λοιπόν, σε καταστάσεις συναισθηματικής μεταβολής, όταν επικρατεί ένα αρνητικό συναίσθημα, το άτομο προσπαθεί να το αντιμετωπίσει μέσω της πρόσληψης τροφής πολλές φορές. Και αυτό έχει δύο εκφάνσεις. Μέσω της στέρησης της λήψης τροφής, η οποία συμπεριφορά είναι μια κατάσταση που το άτομο προσπαθεί να ελέγξει το συναίσθημα και να το περιορίσει, όπως περιορίζει την ποσότητα του φαγητού που καταναλώνει. Και η δεύτερη περίπτωση είναι η υπερκατανάλωση τροφής, η οποία προσπαθεί να υπερκαλύψει αυτό το συναισθηματικό κενό που βιώνει το άτομο, τη λεγόμενη λοιπόν συναισθηματική πείνα, ή και να το εξαφανίσει τελείως από το προσκήνιο μέσω της υπερκατανάλωσης. Το σώμα έχει την ικανότητα να αποθηκεύει πληροφορίες σαν να είναι ένας χάρτης από τη στιγμή που γεννιέται ένα βρέφος και στη μετέπειτα ενήλικη ζωή αποθηκεύονται πληροφορίες. Μέσω λοιπόν της σύνδεσης με το σώμα μπορεί το άτομο να φέρει στην επιφάνεια αυτές τις πληροφορίες και πιθανότατα να επιλύσει κάποια ζητήματα τα οποία αφορούν και το κομμάτι της πρόσληψης τροφής. Για να έχουμε ένα υγιές άτομο, εκτός από το κομμάτι της διατροφής, όπως είπαμε και πριν, θα πρέπει να υπάρχει και η κίνηση. Έρχεται εδώ λοιπόν και κουμπώνει το κομμάτι της χωροθεραπείας, η οποία αφορά την ψυχοθεραπευτική δράση της κίνησης. Έτσι λοιπόν, σε μια κατάσταση όπου το άτομο αναζητά έναν τρόπο να συμπληρώσει το κομμάτι της υγείας του σώματος, έρχεται και δένει το κομμάτι της χωροθεραπείας μέσω της κίνησης. Το σώμα μπαίνει σε κίνηση έτσι ώστε να μπορέσει να ξεκλειδώσει κάποια κομμάτια τα οποία ίσως να τα έχει αποσύρει και από τη μνήμη στο κομμάτι του ασυνειδήτου, και με αυτόν τον τρόπο η χωροθεραπεία μπορεί να εισχωρήσει σε αυτά τα κομμάτια από τη σωματική έκφραση της κίνησης.